Νοσοκομείο πήγατε? Λάρισα. Στο Γενικό Κρατικό Λάρισσας. Ναι. Πήγατε αμέσως μετά το δυστύχημα στα Τέμπη? Ναι, μόλις έληξε η βάρδια πήγα κατευθείαν. Και τι σας είπαν εκεί? Γιατί οι δικές μας πληροφορίες λένε ότι σας έδωσαν τις πρώτες βοήθειες και στη συνέχεια φύγατε. Βγήκε η διάγνωση ότι είναι έγκαυμα χημικό και μου έδωσαν τις αληθές και γύρισα σπίτι. Δευτέρου και τρίτου βαθμού? Μάλιστα. Στον καρπό και στο δεξί πόδι. Πηγαίνατε κάθε μέρα στο νοσοκομείο? Ανά 2 μέρες. Στις 7 Μαρτίου πήγατε ξανά στο νοσοκομείο? Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς ημερομηνίες, υπάρχουν τα χαρτιά. Όταν σας είπαν ότι πρόκειται για χημικά εγκάβματα, ρωτήσατε εσείς ποια ουσία μπορεί να τα έχει προκαλέσει? Ο καθένας θα ρωτούσε από ενδιαφέρον να δει τι τον έκαψε. Τώρα δεν ήξερα κι αυτοί. Από την εμπειρία σας τόσα χρόνια ως πυροσβέστης, πώς θεωρείτε ότι προκλήθηκαν αυτά τα εγκάβματα? Και σας ρωτώ ευθέως, γιατί υπάρχει μια συνωμοσιολογία ότι μετέφερε παράνομα υλικά το εμπορικό τρένο και μπορεί αυτές οι ύλες να προκάλεσαν τα χημικά εγκάβματα στο σώμα σας. Δεν γνωρίζω αυτό. Τώρα οι γιατροί ξέρουν σαφώς παραπάνω από μένα τι είναι. Τώρα αυτοί μου είπαν ήταν χημικό έγκαυμα. Ναι. Χημικό έγκαυμα. Δεν είναι από ακτινοβολία. Ακούγονται πολλά, δεν γνωρίζω. Αυτό το έχει αναλάβει η υπηρεσία να το βρει τι είναι και οι γιατροί μου με κοιτάνε. Όπως εξηγεί, την πρώτη φορά που πήγε στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Λάρισσας του έβαλαν αληφή και γάζες. Στις 7 Μαρτίου επισκέφθηκε και πάλι το νοσοκομείο. Λέει ότι η περιγραφή της ασθένειας στις 7 Τρίτου ότι χρήζει χειρουργικής φροντίδας. Βεβαίως. Έκανα και χειρουργείο, μου το καθάρισαν το νεκρό ιστό, μου το αφαίρεσαν και παρακολουθούν ακόμα. Εσείς φορούσατε καλά τη στολή σας? Βεβαίως. Όλο τον εξοπλισμό δηλαδή που προβλέπετε? Ναι. Ήταν καλυμμένα τα χέρια σας δηλαδή, το πρόσωπό σας, τα πόδια σας? Και το κράνος φορούσα όλα. Η στολή καταστράφηκε? Όχι. Ό,τι δηλαδή πιστήρια είχατε έχω δώσει όλα στην ΕΔΕ που έγινε. Στο σημείο του δυστυχήματος τι ώρα φτάσατε, αμέσως? Αμέσως, 12 παρά. Πού πήγατε στα πρώτα βαγόνια, αυτά που είχαν την μεγαλύτερη φωτιά? Στο τρίτο βαγόνι πήγαμε. Δεν υπήρχε φωτιά στο τρένο που επιχειρούσαμε. Από πού προκλήθηκαν τότε τα εγκάβματα? Δεν γνωρίζω. Από τη φωτιά δεν μπορεί να έρθει κάποιο χημικό έγκαυμα. Θα είναι η θερμική ή τέτοιο. Δεν υπάρχει δηλαδή χημικό έγκαυμα με τη φωτιά. Αν και ο πυροσβέστης επιχειρούσε στο σημείο του δυστυχήματος όλο το βράδυ, υποστηρίζει πως δεν αισθάνθηκε κάψιμο στο σώμα του. Εσείς πότε αισθανθήκατε να καίγεστε στο σώμα και να δημιουργούνται αυτά τα εγκάβματα, πότε το καταλάβατε? Δεν αισθάνθηκα ότι κάηκα. Τώρα ίσως ήταν λόγω αδρεναλίνης. Πότε Που διαπιστώσατε? στην υπηρεσία με άλλαξαν και έβγαλα τη στολή, τότε είδα στα πόδια μου τι γίνονταν. Δηλαδή επιχειρούσατε όλο το βράδυ, λέτε, στο σημείο της τραγωδίας και πήγατε στην υπηρεσία σας, βγάλατε τη στολή και τότε διαπιστώσατε τα εγκάβματα? Ναι, τότε διαπίστωσα το έγκαυμα. Χημικά εγκάβματα υπέστη ένας ακόμη πυροσβέστης. Όπως υποστηρίζει, τα εγκάβματα αυτά δεν προκλήθηκαν από τη φωτιά, ενώ και η δική του στολή δεν έχει καμία φθορά. Η διάγνωση των γιατρών ήταν ότι υπάρχει περίπτωση να είναι χημικά τα εγκάβματα, ότι είναι πιθανά χημικά εγκάβματα. Λογικά είναι χημικά. Είναι στον αγκώνα και στο πόδι, λίγο πιο πάνω από την κνήμη. Η στολή μου δεν έχει πάθει κάτι. Δεν έχει κάποια φθορά. Εγώ επιχείρησα στο σημείο της τραγωδίας μέχρι τις 10 το βράδυ της επόμενης ημέρας. Τότε πήγα στο κέντρο υγείας. Όσο επιχειρούσα δεν αισθάνθηκα κάτι. Πάνω στη δουλειά μας δεν υπάρχουν περιθώρια για να πούμε ότι κάτι μας πονάει. Υπήρχε ένα κάψιμο, αλλά δεν έδωσα σημασία. Πρώτη φορά μου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Δεν καήκαμε από φωτιά. Τα εγκάβματα αυτά δεν είναι από φωτιά. Η θερμοκρασία ήταν πιο μακριά από εμάς και οι στολές που έχουμε δεν περνάει. Είναι χημικοί διαλύτες υδρογονάνθρακας. Γιατί συνηγορεί, δεν είναι ποιος από αυτούς είναι. Συνηγορεί το γεγονός αυτό. Κύριε Κοκοτσάκη, επειδή διαβάζω ότι ο τραυματισμός των πρώτων αφιχθέντων στον τόπο του συμβάντος πυροσβεστών οφείλεται σε επαφή με τις χημικές ουσίες που έχουν τη δυνατότητα να προκαλέσουν χημικό τραύμα χωρίς να επηρεάσουν την ένδυσή τους ή η οποία αποδεδειγμένα λόγω καταλληλότητας δεν τους προστάτευσε. Συνηγορεί αυτό που λέτε και στο στοιχείο αυτό, δηλαδή ότι δεν έχει να κάνει με έλαια σιλικόνης, έχει να κάνει με χημική ουσία η οποία είναι υπεύθυνη για την έκρηξη. Απόλυτα. Απόλυτα. Και ξέρετε, δεν αξιολογήθηκε και ανακριτικά μία βεβαίωση του τριάσιου νοσοκομείου για τον άτυχο συναδελφό μου τον πυροσβέστη. Του οποίου η έκθεση λέει ότι τα τραύματα, τα χημικά δεν είναι εγκάβματα, είναι τραύματα. Τα υλικά αυτά είναι λιπόφυλλα. Δηλαδή, τι σημαίνει λιπόφυλλα? Αγαπάει να τρώει το λίπος. Το έχω υποστεί και το έχω ζήσει, γι' αυτό το ξέρω. Ναι. Μπαίνει πάνω στο δέρμα και δεν σταματάει μέχρι να φτάσει στο κόκαλο.
Και γράφει το θηλιάσιο νοσοκομείο ότι τα τραύματα αυτά συνάδουν με επαφή με αρωματικούς υδρογονάνθρακες. Κανείς δεν θεώρησε καλό και ικανό να το αξιολογήσει αυτό. Ότι η πυροσβέστες η στολή του δεν επηρεάστηκε. Το ότι οι ίδιοι λένε ότι καλά, αφού δεν ήρθα σε επαφή με κάτι. Μόνο με το νερό της πυροσβεστίας που έπεφτε πάνω στα αντικείμενα. Και έτσι όπως το λέτε εξηγείται.